Στην ορεινή Ελλάδα υπάρχουν πολλά έρημα χωριά διαφορετικά από όσα έχουμε συνηθίσει. Στο Πετρωτό, στην ορεινή ναυπακτία που βρισκόμαστε σήμερα, δεν έχει σπίτια συγκεντρωμένα γύρω από μια πλατεία. Οι κατοικίες εδώ είναι σκορπισμένες στις πλαγιές. Κι όμως, σε αυτόν εδώ τον τόπο, κάτι υπάρχει που τους ενώνει όλους. Καλώς ήρθατε, χάρηκα που ήρθατε εδώ στο Αντάμωμα. Είμαι ευτυχισμένος να βλέπω όλους εδώ στον Αντάμωμα, από την Αμερική και από τον τόπο μας εδώ. Εδώ που γεννήθηκα, πονάω και πάντα θα πονάω και θα κάνω το πάντα. Να συντηρήσουμε τα παλιά και τα καινούργια που έρχονται εδώ. Έχετε χρόνια που λείπετε στην Αμερική? 73. Αλλά πάντα έρχομαι εδώ. Ποτέ δεν ξεχνάω αυτά τα μέρη και τον τόπο που γεννήθηκα. Και πάντα ενθυμούμε πάντα να έρχομαι 2 φορές το χρόνο. Κύριε Θωμά, πώς αισθάνεστε όταν πρωτομπαίνετε σε αυτό το μέρος εδώ και έρχεστε εδώ? Η χαρά μου είναι, ανοίγει η χαρά μου, βλέπω τον κόσμο, τις συγγενείς μου, τους συγγενείς μου, τι άλλο θέλεις. Και άμα βλέπεις όλα τα αγαπημένα παιδιά και συγγενείς εδώ πέρα, αυτό το δω. Πώς αισθάνεσαι, κύριε Θωμά, όταν βλέπεις κλειστά σπίτια? Δεν αισθάνομαι, είναι σαν έκρα. Ποτέ δεν θέλω να δει αυτό. Και εύχομαι όσοι ζουν η νεολαία να έρχονται και να επισκέπτονται το χωριό που έζησε ο πατέρας και η μητέρα. Αν έπρεπε να μου πεις μια λέξη για αυτό το χωριό, ποια θα μου έλεγες? Μια λέξη, αγάπη. Ξεπερνά τα πάντα. Οι χωρίδες είναι με τα χέρια ανοιχτά. Όποια και να έρθει να φιλοξενηθεί σε τούτο το χωριό. Πού συναντιόταν ο κόσμος? Πλατεία δεν είχε το χωριό. Πού γινόταν οι συναντήσεις τα παλιά τα χρόνια? Εδώ στην Αγία Παρασκευή που κάναμε τη γιορτή, φύγαμε μικροί, 9 χρονών πήγα στην Αμερική. Στην Αμερική σε ποια πολιτεία βρίσκεστε? Είμαστε στη Πενσιλβάνια. Και πόσα χρόνια λείπετε? Από το 1959. Πονάμε και εδώ ερχόμαστε. Είναι ωραία που ανταμώνομαστε και βλέπουμε όλοι που είμαστε μακριά. Χρόνια πολλά, κύριε Χρόνια πολλά και καλά και του χρόνου με υγεία. Είμαστε πολύ συγκινημένοι, όπως καταλαβαίνετε, ειδικά εμείς εξυνητεμένοι εδώ. Ο Θεός και η Παναγία και η Αγία Παρασκευή μας έφερε με το καλό σε αυτό το πανέμορφο Αντάμωμα. Πότε φύγατε εσείς από εδώ? Εγώ έφυγα όταν ήμουν 18 χρονών από την Ελλάδα και κάπως έτσι, κάπως αλλιώς, επειδή πονάμε τις ρίζες μας και την καταγωγή μας, γιατί εδώ περάσαμε τα καλύτερα μας χρόνια, με κάθε ευκαιρία που βρίσκουμε ερχόμαστε στην πατρίδα και συγκεκριμένα σε τούτα τα χωριά, γιατί η καρδιά χτυπάει διαφορετικά όταν ανεβαίνουμε εδώ σε τούτα τα γιασμένα τα βουνά. Όπως και σε άλλες οικογένειες ήταν δύσκολες οι συνθήκες. Θυμάμαι συγκεκριμένα εκείνη την εποχή, φύγαμε κάπου 15 παιδιά στην ηλικία μου. Άλλοι για σπουδές, άλλοι για δουλειές. Ήτανε δύσκολα τότε. Πού πήγατε? Εγώ όταν έφυγα από εδώ είχα την αδερφή του πατέρα μου στο York, στην Πενσιλβάνια. Όταν πας εκεί, ειδικά υπό τέτοιες συνθήκες, ο δρόμος επιστροφής είναι πολύ δύσκολος. Γιατί ο λόγος που μας έκανε να φύγουμε ήταν σοβαρός, ήταν συγκεκριμένος. Οπότε δεν ήταν εύκολο να πούμε ότι θα καθίσουμε στην Αμερική, το δεν μας αρέσει, δεν αρκεί. Πώς ήταν το χωριό όταν ήσασταν εσείς παιδί? Μια μεγάλη παιδική χαρά. Πόσο κόσμο είχε τότε? Εμείς όταν ζούσαμε εδώ, δεν ερχόμασταν μόνο το καλοκαίρι. Θυμάμαι, ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, μας έπαιρνε και 2-3 μέρες πριν σχολάσει στο σχολείο για Χριστούγεννα και για Πάσχα, για να προλάβουμε τότε τη συγκοινωνία, για να προλάβουμε να έρθουμε στο χωριό. Όσες πιο πολλές μέρες γινότανε. Βέβαια το καλοκαίρι ήταν Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο και δεν μας έλειψε ποτέ η παρέα.
ήταν γεμάτο όλο το χωριό. Και τότε, να σας θυμίσω ότι δεν είχαμε ούτε ρεύμα στα πρώτα χρόνια που ήρθαμε. Θυμάμαι εκείνα τα λουξ, τα φημισμένα που ανάβαμε και τους φακούς. Και μου έλεγε η γιαγιά μου να μην φοβάστε, γιατί εδώ στο χωριό, λέει, δεν υπάρχουν ξωτικά. Ξωτικά είναι οι άνθρωποι. Εσείς, λέει, θα ερχόσαστε όποτε θέλετε και μας έδινε τους φακούς. Και γυρνάγαμε στο σπίτι το βράδυ. Τα παιχνίδια ασταμάτητα. Το κυνηγητό, το κρυφτό, οι εκδρομές δεν τελειώναν ποτέ. Και όλα αυτά τα χρόνια και όλες αυτές οι αναμνήσεις ζουν μέσα μας. Η επιστροφή τώρα στο χωριό, θα επισκεφτούμε μερικά μονοπάτια ή το προάβλιο του σχολείου ή εκεί που κρυβόμασταν, εκεί που τρέχαμε, εκεί που παίζαμε, εκεί που πέφταμε και είναι πολύ συγκινητικό. Κάθε πότε επιστρέφετε? Εγώ έχω καταφέρει και επιστρέφουμε κάθε χρόνο. Υπάρχει ακόμα το πατρικό σας? Υπάρχει. Και πώς νιώθετε όταν το αντικρίζετε? Όταν πρωτορχόμαστε είμαστε λίγο λυπημένοι, γιατί κάθε σπίτι που είναι κλειστό για να ανοίξει θέλει κάποια προεργασία, θέλει κάποια μελέτη. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνετε όταν επιστρέφετε σε αυτόν εδώ το μέρος, στο χωριό? Το πρώτο πράγμα, εγώ τουλάχιστον, σταματάω εκεί στην είσοδο που λέει η ταμπέλα γράφει Νεοχώρη. Θα κάνω μια παύση εκεί, θα κάνω το σταυρό μου και σιγά σιγά θα ακολουθήσω για τον δρόμο για την πλατεία. Και μετά τους χαιρετισμούς και τα καλωσορίσματα στην πλατεία, ανηφορίζουμε για την εκκλησία μας να ανάψουμε ένα κερί. Εκείνο που προσμέναμε πάντοτε, από μικρά παιδιά μέχρι τους γερόντους, ήταν οι παραμονές του πανηγυριού. Και εκεί ετοιμάζαμε τα σπίτια μας, ετοιμάζαμε τις ενδυμασίες μας, ετοιμάζαμε τα πάντα. Γιατί ήταν το πανηγύρι, το αποκορύφωμα όλου του έτους. Και θα τελειώσω με αυτό ότι όταν ξενιτεύτηκα και κάθε χρόνο που γύριζα, όταν το τελευταίο τραγούδι που παίζανε τα όργανα που λέμε για το πανηγύρι, εγώ έλεγα καλή χρονιά, γιατί ήταν σαν την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Έκλεινε ο κύκλος ολόκληρου του έτους με το πανηγύρι και μετράγαμε αντίστροφα τις μέρες μέχρι το επόμενο. Ναι. Πολύ συγκινητικά όλα αυτά. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Χίλια ευχαριστώ και εσείς. Χρόνια πολλά και η Αγία Παρασκευή να μας φέρνει να ανταμώνουμε και να περνάμε όμορφα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Μεγάλωσα εδώ μέχρι 12 ετών πήγα δημοτικό, μετά φύγαμε εξωτερικό και τώρα από ό,τι μπορούμε έρχομαστε. Μας πονάει ο τόπος να έρθουμε. Ποια παιδική ανάμνηση παραμένει ζωντανή όσο είστε μακριά από αυτόν εδώ τον τόπο? Ο πατέρας μου σκοτώθηκε όταν ήμουν πολύ μικρή. Δεν τον γνώρισα. Μετά μείναμε με τα αδέρφια μας, μεγαλώσαμε. Εντάξει, τι να πούμε. Τι από το χωριό σας λείπει περισσότερο όταν είστε στην ξενιτιά? Να σου πω, η φύση, ο καθαρός αέρας, τα έλατα, ναι, ο κόσμος, ναι. Καθαρός αέρας, έρχομαστε και αναπνέουμε καθαρόν αέρα. Ναι. Όταν πρωτομπαίνετε σε αυτό το χωριό, πώς νιώθετε? Και χαρά και λύπη. Γιατί εντάξει, όπως είπαμε, είχαμε και καλά χρόνια και άσχημα χρόνια. Αλλά εντάξει. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνετε όταν έρχεστε? Θέλω να πάω στο πατρικό μου. Έπεσε, αλλά πηγαίνω στο πατρικό μου. Πηγαίνω έτσι και κάθομαι λίγο. Για πολιτεία μένετε? Στη Πενσιλβάνια, στο Shippensburg. Κοντά στο Harrisburg είμαστε. Ναι. Και είστε πόσα χρόνια εκεί? Πολλά. Από το 67. Σας ευχαριστούμε θερμά για την υποστήριξή σας, για τα καλά σας λόγια. Και να περάσετε όμορφα σήμερα στο αντάμωμα. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά, γιαγιόλα μου. Χρόνια πολλά, ευχαριστούμε, υγεία. Είσαι καλά? Καλά. Πέρασα από τα 90 πάνω. Καλώς ήρθατε στο Παλιανέγορο. Καλώς σε βρήκαμε. Ευχαριστούμε.
Πώς περνάς εδώ? Μια χαρά. Στο ρηφόρο τώρα κατάφερε πάει το παλιρέχωρο. Πάει το χωριό? Έσβησε. Παλιρέχωρο. Μένει κανένας εδώ? Όχι, Κανείς τώρα. όχι. Δεν μπορώ. Τα παλιά τα χρόνια? Έμενα με 25 ετών οικογένεια. Να είσαι καλά, καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε. Αγαπημένα μου παιδιά, καλώς ορίσατε εδώ στο πανηγύρι μας. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλον τον κόσμο και χίλια συγχαρητήρια και σε εσάς που κάθε χρόνο μας τιμάτε με την παρουσία σας και έρχεστε, και εύχομαι να το συνεχίσετε αυτό το πράγμα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση. Ουρε με μάρανα τα ξένα, με μάρανα τα ξένα, με μάρανα τα ξένα γέμω και τα λαργίνα. Ουρε με μάρανα τις κόρες, με μάρανα τις κόρες, με μάρανα τις κόρες γέμω τα μηνύματα. Όχι αν το έχεις ξενέναρθεις, αν το έχεις ξενέναρθεις, αν το έχεις ξενέναρθεις, έλα γρήγορα. Ουρε σαν ξεκίνω για να έρθω, σαν ξεκίνω, ουρε για να έρθω, σαν ξεκίνω για να έρθω, λάσπες και νερά. Μας αν γυρίζω πίσω, μας αν γυρίζω πίσω, μας αν γυρίζω πίσω, ήλιος και ξαστέρια. Θα ρίξω ένα μαντίλι, θα ρίξω ένα μαντίλι, θα ρίξω ένα μαντίλι στον ωκεανό. Μπορεί κι αν έρθει το μαντίλι, κι αν έρθει το μαντίλι, κι αν έρθει το μαντίλι, τότε θα έρθω κι εγώ, Βαγγέλιο μου.
που τον ανέβω κι αχαί, μωρέ παπα, αδελή παπα. Βρε τον κοκό και μαλώνει, θέλει πανεβέντη. Τον κοκό και μαλώνει, θέλει πανεβέντη. Μωρέ εσείς βόνα, εσείς βόνα των γρεβένων. Πεύκα του Μετσόβου δεν είπα παλεύεντη και πεύκα του Μετσόβου δεν είπα παλεύεντη. Μωρέ εσείς καλά το ξέρετε, ωραία παπα, αδελή παπα. Αυτό το παπανικό θέλει παλεύεντη. Αυτό το παπανικό θέλει παλεύεντη. Δεν τα ακούς, δεν τα ακούς, δεν τα ακούς, Γιούλα μου. Δεν τα ακούς, Γιούλα μου, ίσο λέει η μανώνα σου. Άιντε μην λουστείς, μωρέ μην λουστείς, μην λουστείς, μη χτενιστείς. Άιντε μην λουστείς, μη χτενιστείς, στον χώρο που μην κατεβείς. Άιντε και πήγιο, ωραία και πήγιο, και πήγιο, δεν τα ακούσε. Άιντε και πήγιο, δεν τα ακούσε, βρελώστηκε, δεν μυστήκε. Γελούστηκε, δεν μυστήκε, στον χώρο κατεβήκε. Άιντε.
uma lamatenia de vrisi uma lamatenia ore pospa hasta scrionero ai de pospa hasta scrionero στο και εγώ καημένος ρε πως στο και εγώ καημένος ρωτήσα αγάπης τον καημό άιντε τίσα αγάπης τον καημό βρύση να μου στέρνα μπορεί να μου βρύση να μου στέρνα μπορεί να μου γαργαρονέρο άιντε να μου γαργαρονέρο λένε τα χεράκια μπορεί να σου λένε τα χεράκια ρε γέτο τον άσπρο τσονέμο άιντε γέτο τον άσπρο τσονέμο έλα για να το Άιντε μπορεί να αργάλε βεντί μου αργάλε άιντε λεβέ βεντί το χώρο Μωρέ να αργά λεβέντη μου το χωρογιά έτσι για να σε κάμα αρρώσω Άιντε βρε να λάσω τα λάσω
Έδι σου τα δώσω Θεός. Μπορεί να σου τα δώσω Θεός μα αχ μα τι είναι γιατροί η γάδα. Άιντε μωρέ καμαρί άιντε έφυγε ομορφιά. Μορφιάγιο αχ κι όλοι είναι ωστή η μάδα. Άιντε τώρα το βράδυ, τώρα το βράδυ και βράδυ. Ωραία τώρα το βράδυ, τώρα το δίλη. Να πω τώρα το δίλη. Άιντε πέρασε να σήκεις, πέρασε να σήκεις, πέρασε να σήκεις σαν τον Αυγερή, να πω σαν τον Αυγερή.